35χρονη Μελίνα, καθηγήτρια μαθηματικών στο Λύκειο μιας υποβαθμισμένης περιοχής της Αθήνας, έχει ξεχωρίσει τον 16χρονο Σάβα, μαθητή της πρώτης Λυκείου, ο οποίος διαθέτει ιδιαίτερη έφεση στα μαθηματικά, εντυπωσιάζοντάς την με την ικανότητά του να λύνει ασκήσεις που απαιτούν ξεχωριστή ευφυΐα. Γιατί είσαι ακόμα εδώ? Λύνω την άσκηση. Το βλέπω. Αλλά δεν έχεις ανάγκη εσύ. Τα πας μια χαρά με τις ασκήσεις. Καλύτερα από όλους εδώ μέσα. Σωστή. Ολόσωστη. Μπράβο. Με έχει εντυπωσιάσει αυτό το παιδί. Έχει σπάνιο μαθηματικό μυαλό. Και δεν είναι αυτό που λέμε σπασικλάκι. Τα υπόλοιπα μαθήματα μέτριος είναι. Είναι κεντροπαλό παιδί. Πάντως, ό,τι άσκηση και να του έχω βάλει μέχρι σήμερα, την έχει λύσει τέλεια. Το επόμενο διάστημα, η νεαρή καθηγήτρια, εντυπωσιασμένη από τις εξαιρετικές επιδόσεις του 16χρονου μαθητή της, αποφασίζει να του κάνει μια ενδιαφέρουσα πρόταση που θα τον βοηθήσει να αξιοποιήσει το χάρισμά του στα μαθηματικά. Σάβα, ένα λεπτό. Καταρχάς, συγχαρητήρια. Διόρθωσα τα τεστ και το δικό σου ήταν το καλύτερο. Έλυσες όλες τις ασκήσεις. Δεν ήταν δύσκολες. Για σένα που έχεις έφεση στα μαθηματικά. Κλίση, ταλέντο. Γι' αυτό ήθελα να σου πω. Θα σε ενδιέφερε να δώσεις τον πανελλήνιο διαγωνισμό της μαθηματικής εταιρείας. Ξέρεις τι είναι αυτό? Όχι. Οι πιο δυνατοί στα μαθηματικά από όλη την Ελλάδα διαγωνίζονται και οι καλύτεροι βραβεύονται. Είναι δύσκολα τα θέματα, αλλά νομίζω με μια καλή προετοιμασία θα τα καταφέρεις. Τι λες? Φροντιστήριο δηλαδή. Κάποια έξτρα μαθήματα. Ευχαριστώ, αλλά δεν έχω χρόνο. Αν πρόκειται για το οικονομικό, μη σε προβληματίζει. Δεν είναι για μένα αυτά. Συγγνώμη, πρέπει να φύγω. Οκ, γουστάρω, δεν λέω. Διαγωνιστώ με τους καλύτερους. Μέσα, δεν κολλώνω. Να δω και μέχρι που φτάνω. Γιατί εδώ δεν έχει αξία. Το να ξεχωρίσεις από τα μπάζα δεν λέει. Αλλά μην παραμυθιάζομαι. Οι μαθηματικές εταιρείες και οι διαγωνισμοί δεν είναι για μένα. Και σχολείο που έρχομαι πολύ είναι. Η Μελίνα, απογοητευμένη από την άρνηση του μαθητή της να συμμετάσχει στο μαθηματικό διαγωνισμό, φεύγει από το σχολείο. Φτάνοντας όμως στην έξοδο, αντικρίζει μια εικόνα που της προκαλεί απορία. Πού είσαι, Άλυτη? Τι έγινε, ρε? Πώς πήγε το σχολείο, Λέγε, ρε. Πώς το κόβεις, Μορφή. Τι δουλειά έχει ο Σάββας με αυτούς? Δεν μ' αρέσαν οι φάτσες τους. Και δείχνει να έχει οικειότητα μαζί τους. Λες να έχει μπλέξει πουθενά? Συνέχεια ακούμε για παραβατικές συμπεριφορές εδώ γύρω. Ακόμα και από παιδιά του σχολείου μας. Η 35χρονη μαθηματικός έχει εντυπωσιαστεί από τις ικανότητες ενός μαθητή της και του προτείνει να συμμετάσχει στον πανελλήνιο διαγωνισμό της μαθηματικής εταιρείας. Η άρνησή του, καθώς και οι παρέες του, προβληματίζουν την καθηγήτρια και λίγο μετά το συζητά με το σύζυγό της. Αλήθεια σου λέω, είναι σαΐνη στα μαθηματικά. Τόσα χρόνια στην εκπαίδευση δεν έχω δει άλλο τέτοιο μυαλό και αρνείται να τον βοηθήσω. Εντάξει, δεν διαφωνώ ότι είναι διάνοια το παιδί. Μήπως όμως δεν μπορεί η οικογένειά του να βοηθήσει? Εδώ ζουν λαϊκοί τύποι, φτωχοί, άνεργοι. Το ξέρω, γι' αυτό και θέλω να τον βοηθήσω. Αν δεν θέλει εκείνος, Μελινάκι μου, δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Δεν είπα ότι δεν θέλει. Δεν μπορεί, είπε, δεν έχει χρόνο. Σαν κάτι να φοβόταν. Και ύστερα είναι και αυτοί οι δύο τύποι που φύγαν μαζί του από το σχολείο. Μα οι περισσότεροι τύποι που ζουν εδώ πέρα είναι σαν αυτούς που μου περιέγραψες. Έλα μια μέρα από το μαγαζί να δεις τι μπουμπούκια έχουμε. Τέτοια πελατεία έχουμε. Εσύ τι νομίζεις, ότι έρχονται γιάπηδες δηλαδή στο μαγαζί για να πιούν τον καφέ τους? Έλα, μη μου στεναχωριέσαι όμως τώρα. Ναι, αλλά είναι κρίμα να χαθεί ένα τέτοιο μυαλό. Είναι και καλό παιδί. Εντάξει, μίλησε το πάλι. Μπορείς να σου ανοιχτεί. Αφού ξέρεις ότι έχεις ταλέντο, όταν θέλεις, πείθεις τους πάντες. Μου αρέσει που η Μελίνα ενδιαφέρεται για τους μαθητές της. Θέλει να βοηθάει, να φαίνεται χρήσιμη. Άλλωστε, εκείνη επέλεξε να διοριστεί εδώ, σε αυτή την περιοχή. Οι άλλοι δάσκαλοι και οι καθηγητές δεν την προτιμούν. Εκείνη όμως πιστεύει ότι εδώ την έχουν περισσότερο ανάγκη. Μία μέρα μετά η Μελίνα ζητά από το Σάββα να μιλήσουν μόνοι τους και προσπαθεί να μάθει το λόγο που ο νεαρός μαθητής δεν θέλει να λάβει μέρος στο μαθηματικό διαγωνισμό. Σας είπα, δεν θέλω. Δεν μπορώ να διαγωνιστώ. Δεν μου πες το λόγο όμως. Δεν έχω χρόνο για φροντιστήρια. Δεν γίνεται. Δουλεύεις τα απογεύματα? Όχι. Δηλαδή, καμιά φορά βοηθάω την οικογένειά μου. Μου χρειάζεται. Τι δουλειά κάνει ο πατέρας σου? Φύλακα σε ένα εργοστάσιο. Πες στους γονείς ότι θέλω να τους μιλήσω. Να τους γνωρίσω θέλω. Ξέρουν ότι έχουν ένα παιδί θαύμα στα μαθηματικά. Αφήστε το καλύτερα. Δεν έχουν σχέση με αυτά. Σάβα, άκουσε με. Είναι σπάνιο να έχει κανείς ένα μυαλό σαν το δικό σου. Αν το εκμεταλλευτείς, μπορείς να φτάσεις πολύ ψηλά. Να σπουδάσεις, να πας στο πανεπιστήμιο, να πας στο εξωτερικό, να πάρεις υποτροφίες. Καταλαβαίνω. Δεν είναι για μένα αυτά.
Γιατί το λες αυτό, όλοι έχουμε δικαίωμα στη μόρφωση. Εσύ έχεις και τις δυνατότητες. Ξέρω ότι αγαπάς τα μαθηματικά. Έτσι δεν είναι? Ναι. Μου αρέσει να αλληλοάσκεις. Είναι σαν παιχνίδι. Σε πληροφορώ ότι αυτό που για σένα είναι παιχνίδι, για άλλους είναι πάρα πολύ δύσκολο. Για κάποιους σχεδόν αδύνατο. Αυτό σου δίνει ένα προβάδισμα σε σχέση με το μέλλον. Μια μεγάλη πρόπτικη. Καταλαβαίνεις τι σου λέω? Ναι. Πες στους γονείς σου να έρθουν αύριο το απόγευμα να τους μιλήσω. Θα τους ενημερώσω για την πρόοδό σου. Είμαι περίεργη να γνωρίσω τους γονείς του. Άραγε ξέρουν ότι ο γιος τους έχει δυνατότητες πολύ άνω του μετρίου. Μπορεί να μην τους το έχει πει κανείς ως τώρα ή να μην ξέρουν τι σημαίνει. Πολλές φορές οι γονείς δεν ξέρουν τι είναι καλύτερο για τα παιδιά τους. Γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ. Την επομένη το απόγευμα η Μελίνα περιμένει τους γονείς του Σάβα για να τους εξηγήσει τις δυνατότητες του γιου τους και να τους ζητήσει την υποστήριξή τους. Λίγο μετά όμως αντιμετωπίζει μία απρόοπτη εξέλιξη. Εσείς η καθηγήτρια του μητρού που μας μείνει να έρθουμε? Τους γονείς του ζήτησα να δω. Εγώ είμαι αδερφός σου, δεν σου κάνω. Οι γονείς σας δεν μπορούσαν να έρθουν? Τι να κάνουμε τώρα, εγώ ήρθα. Έλα, για πες τι έκανε ο μικρός. Δεν έκανε κάτι. Ήθελα να σας ενημερώσω για την πρόοδό του. Δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει. Εσείς και οι γονείς σας εννοώ. Ο Σάβας είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση. Έχει ένα σπάνιο μαθηματικό μυαλό. Είναι ιδιοφυΐα. Αλλά το μικρός είναι και ιδιοφυΐα, δεν το ήξερα. Αν αξιοποιήσει σωστά το μυαλό του, μπορεί να σπουδάσει εδώ ή στο εξωτερικό. Όπα, πάμε κουμπελιά, να σου πω, το πας πολύ μακριά. Έλα. Δεν καταλαβαίνω γιατί να μην αξιοποιήσει τις ικανότητές του. Είναι ο μόνος μαθητής του σχολείου μας που μπορεί να δώσει στη μαθηματική εταιρεία. Άκου να δεις, δύο λεπτά, έτσι, πολύ μιλάς. Ο αδερφός μου έρχεται εδώ για να μάθει πέντε γράμματα, κατάλαβες. Να μπορεί να πάει σε μια υπηρεσία και να κάνει και πέντε λογαριασμούς. Όλα αυτά οι διαγωνισμοί για αυτά είναι κουραφέξαλα. Έλα, τι με κοιτάς έτσι, τι, λέω κάτι παράλογο? Ιδιαίτερη περίπτωση. Πού ζεις, κοπέλα μου? Έχεις δει σε αυτή την περιοχή να βγάλουμε κανένα μεγάλο, κανένα εφοπλιστή, κανένα επιχειρηματία, κανένα πολιτικό? Αυτά είναι σε άλλες περιοχές, το βουπού που λέμε. Να πας εκεί να βρεις τις ιδιοφυΐες που ψάχνεις για τους διαγωνισμούς σου. Συγγνώμη να σε ρωτήσω κάτι. Δηλαδή, εσύ θεωρείς τις σπουδές για κάποιον περιτές? Τι λέμε τόση ώρα, περιτά τα βλέπω όλα. Τι δεν καταλαβαίνεις? Λυπάμαι που τα κόπω ένα νέο παιδί σαν εσένα. Να σου πω, έλα, το κουράσαμε έτσι. Έλα, σ' άκουσα τι είπες, άντε τέλος. Δεν άκουσες τίποτα. Δεν είμαι κουφός. Ήρθα εδώ, έφαγα τόσο χρόνο να σ' ακούσω, τώρα θα ακούς και εσύ εμένα. Δεν θα φυτρώνεις εκεί που δεν σου παίρνουν. Κατανοητό? Έτσι εξηγούνται κάποια πράγματα. Η διστακτικότητα του Σάβα, η άρνησή του να μου μιλήσει. Σίγουρα δέχεται εκφοβισμό από το σπίτι. Και ο αδερφός του τι ήρθε να κάνει εδώ, να εκφοβήσει και εμένα, για να μην τους ξαναενοχλήσω? Τι σημαίνουν όλα αυτά? Αργότερα τα δύο αδέρφια επιστρέφουν στο σπίτι. Με τον Νικήτα να προσπαθεί να προσγειώσει το Σάβα, κάνοντάς του σαφές να ξεχάσει τα όνειρα για σπουδές, γιατί ο πατέρας τους έχει άλλα σχέδια για εκείνον. Η τύπησα είναι βλαμμένη, ζει στην κοσμάρα της και λέει βλακίες. Έλα, μην παίρνουν τα μυαλά σου αέρα. Γιατί δεν μου λες τι σου είπα? Είπαμε βλακίες. Για τον διαγωνισμό. Ρε αγόρι μου, πιστεύεις τώρα ότι μπορείς να πας σε διαγωνισμούς εσύ? Γιατί δεν μπορώ? Γιατί αυτά είναι για πλουσιόπαιδα, για παιδιά που έχουν λεφτά και πάνε όλο τον χρόνο σε φροντιστήρια. Καλά, εγώ είμαι καλύτερος από αυτούς. Να σου πω κάτι, αν έχεις το μυαλό που λέει αυτή, σίγουρα θα πας μπροστά στη ζωή σου. Εντάξει. Άρε μπαγάσα, μας βγήκε genius ο μικρός. Αν περνούσα από το χέρι μου, θα τον άφηνα το μικρό να δοκιμάσει την τύχη του. Μπορεί όντως πραγματικά να είναι ταλέντο. Ποτέ δεν ξέρεις. Αλλά βλέπεις, εδώ μέσα κάνουν άλλη κουμάντο. Άρε μικρέ, τσακαλάκο εσύ. Σε γυρεύει ο Πολιώτης, πού ήσουν? Στο σχολείο του μικρού, γιατί τι έγινε? Ρε, δεν σου έχω πει, δεν θέλω παρεδώσει με το σχολείο. Εσένα τι σου έχω πει, ρε? Ζήτησαν τους γονείς μου. Καλά κάνανε και τους ζητήσανε. Τρεις την ώρα μας θέλουν και πέρα να μας κάνουν παράπονα. Ούτε στην αστυνομία πηγαίνουμε τόσες πολλές φορές. Αφού οι κανονισμοί το λένε. Ξέρεις που τους έχω γραμμένους τους κανονισμούς? Λοιπόν, τέρμα. Από αύριο δουλειά. Τελείωσε και το σχολείο. Εσύ πήγαινε. Σε περιμένει ο Πολιώτης. Προχώρα! Τελείωνε, είπαμε, βιά σου. Κάθεσαι και κόβεις βόλτες με το μικρό, ναι. Αυτό ήτανε. Έγινε αυτό που φοβόμουν. Απ' την αρχή δεν ήθελα να πάω σχολείο. Έλεγε τι να τα κάνεις εσύ τα γράμματα. Όποιος θέλει να δουλέψει, δουλειές υπάρχουν. Εννοούσε όμως τις δουλειές που κάνει αυτός και ο Νικήτας. Εμένα όμως κανένας δεν με ρώτησε αν θέλω να μπλεχτώ με αυτά. Ούτε αν θέλω να διακόψω το σχολείο. Κανένας δεν νοιάζεται για μένα. Το επόμενο διάστημα ο Σάβας δεν ξαναεμφανίζεται στο σχολείο και η απουσία του προβληματίζει τη Μελίνα, η οποία μοιράζεται την ανησυχία της με την νοικιάρχησα και ζητά τη βοήθειά της. Έχεις καθόλου ιδέα αν έχουν δικαιολογηθεί απουσίες του Τσάκαλη από το Α3? Ο
Ούτε οι απουσίες έχουν δικαιολογηθεί, μα ούτε υπήρχε και καμία επικοινωνία με την οικογένεια. Το τηλέφωνο που έχουμε ισχύει. Όχι, δεν ισχύει το τηλέφωνο. Όσες φορές και αν προσπαθήσαμε να πάρουμε, δεν απάντησε κανείς, ούτε η διεύθυνση ισχύει. Οι γονείς του ήρθαν ποτέ από εδώ? Όχι, αλλά δεν είναι και μοναδικοί. Ελάχιστοι γονείς ενδιαφέρονται για τους βαθμούς και την πρόοδο των παιδιών. Η πλειοψηφία διαφορεί. Κρίμα. Είναι ένα παιδί που θα μπορούσε να πάει μπροστά. Πολλά από τα παιδιά μας, κάτω από διαφορετικές συνθήκες και αν ήταν σε κάποιο άλλο περιβάλλον, δυστυχώς το 60% εγκαταλείπει το σχολείο. Το 60%. Όλοι σε αυτό το σχολείο δέχονται μια κατάσταση ως δεδομένη και κανείς δεν κάνει κάτι για να την αλλάξει. Ακόμα και για περιπτώσεις σαν το Σάβα, κανείς δεν θέλει να βοηθήσει. Η Μελίνα περνάει από το μαγαζί του συζύγου της και του εκφράζει την απογοήτευσή της για την απουσία του Σάβα από το σχολείο και τη συζήτησή της με τη Λυκειάρχησα, όταν μια νέα εξέλιξη την φέρνει μπροστά σε μια αναπάντεχη ανακάλυψη. Τα είχαμε πει αυτά, κορίτσι μου, όμως, όταν είχαμε πρώτο έρθει στην περιοχή. Θα συναντήσεις και περίεργες καταστάσεις και δύσκολες. Λυπάμαι, αλλά με τους μαθητές σου δύσκολο να τους βοηθήσεις. Ναι, αλλά είναι τόσο κρίμα. Έχεις μια κατάσταση μπροστά σου και δεν μπορείς να την αλλάξεις. Πολλά πράγματα θέλουμε να αλλάξουμε, αγάπη μου, και δεν μπορούμε. Για σκέψου το λιγάκι. Τι έγινε? Αυτός εκεί δεξιά. Είναι ο αδερφός του Σάβα. Είσαι σίγουρη? Ναι, ήρθε στο σχολείο, μιλήσαμε. Ξέρεις ποιος είναι αυτός? Ο γιος του Τσάκαλη. Τσάκαλης λέγεται και ο Σάβας. Ξέρεις τι σημαίνει Τσάκαλης, κορίτσι μου? Ο πατέρας εννοώ. Άνθρωπος της νύχτας που λέει προστασία στα μαγαζιά. Δώσε μου τόσα για να κρατήσει το μαγαζί σου, δεν μου τα δίνεις, σου κάνω μπουρλότο. Η αστυνομία τι κάνει? Τα παίρνει και είναι μια χαρά, θες να κάνει? Θες να μου πεις ότι και εσύ πληρώνεις για εδώ? Εσύ τι λες, Χάρη, θα μου έκαναν εμένα? Και ο νεαρός που είναι έξω κάθε πρώτο του μήνα εδώ είναι για να τα σκάω. Το τσακαλόπεδο που λένε στην περιοχή. Τσακάλης πατέρας και γιος είναι επικίνδυνοι άνθρωποι. Και που το πιτσιρικά που δεν τον έχουν βάλει ακόμα μέσα στα κόλπα, τυχερός είναι. Τότε πρέπει να το βρω και να του μιλήσω. Δεν θα κάνεις τίποτα, σταμάτα. Μα το παιδί δεν φταίει. Ο Τσακάλης με το γιο του έχουν σκοτώσει κόσμο, έχουν κάψει μαγαζιά. Πολύ λυπάμαι, αλλά ο μαθητής σου μάλλον δεν σώζεται με τίποτα. Μα χαιρώνουν κόσμο και είναι μαγαζιά. Και ο Σάββας αύριο μεθαύριο τα ίδια θα κάνει. Ένα τέτοιο μυαλό να καταντήσει άτομο του υποκόσμου. Ο Θωμάς λέει να μην ανακατεύομαι και ο αδερφός του να μην φυτρώνε και που δεν με σπέρνουν. Αν είναι δυνατόν. Τις επόμενες μέρες η Μελίνα, που δεν θέλει να το βάλει κάτω, καταφέρνει να βρει τη διεύθυνση του Σάββα και απευθύνεται για μία ακόμα φορά στη Λυκειάρχησα, ζητώντας τη βοήθειά της. Κυρία Ελένη, αυτή εδώ είναι η διεύθυνση του Σάββα. Προτείνω να στείλουμε στους γονείς του μια επιστολή και να τους εξηγούμε πως αν δεν εμφανιστεί ο Σάββας, θα μείνει από απουσίες. Αχ, βρε Μελίνα, και πιστεύεις ότι θα συγκινηθούν και θα τον στείλουν πίσω? Δεν χάνουμε τίποτα να προσπαθήσουμε. Στο κάτω-κάτω είναι υποχρέωση του σχολείου να στείλει. Η εκπαίδευση στο Λύκειο δεν είναι υποχρεωτική. Μα και να είδα πάλι, δεν θα άλλαζε κάτι. Εδώ τα περισσότερα παιδιά δεν τα στέλνουν καν στο δημοτικό. Να τα αφήσουμε έτσι δηλαδή. Και τι έχεις να προτείνεις? Εσύ ως παλαιότερη, εδώ πέρα. Εγώ ως παλαιότερη, αυτό που έχω να σου πω είναι να παραμείνεις στα καθήκοντά σου και στα μαθήματά σου στο σχολείο και να μην ανακατεύεσαι με πράγματα που δεν μπορείς να αλλάξεις. Γιατί θα βρεθείς μπλεγμένη. Υποτίθεται ότι οι φιλόλογοι διδάσκουν στα παιδιά για τον ηρωισμό των Ελλήνων που δεν παρέδιδαν τα όπλα. Το τάνι επιτάς των Σπαρτιατών. Εμένα συνέχεια μου ζητάνε εδώ πέρα να καταθέσω τα όπλα. Παρά την απογοήτευσή της, η 35χρονη καθηγήτρια έχει πάρει πλέον απόφαση ότι η βοήθεια που μπορεί να προσφέρει στους μαθητές της είναι περιορισμένη. Λίγες μέρες μετά όμως, μία απροσδόκητη συνάντηση θα αλλάξει τα δεδομένα. Σάβα! Σάβα! Σάβα, περίμενε! Περίμενε! Θέλω να σου μιλήσω. Εντάξει. Προσπάθησα να επικοινωνήσω με τους γονείς, όλα δεν τα κατάφερα. Πες μου, γιατί σταμάτησες το σχολείο? Δεν μπορώ να συνεχίσω. Γιατί, σε υποχρεώνουν από το σπίτι? Όχι. Τότε τι εσύ δεν θέλεις? Νόμιζα σ' αρέσει το σχολείο, ειδικά τα μαθηματικά. Ναι, μ' αρέσει πολύ. Τη βρίσκω να λύνω ασκήσεις. Λύνω και καμία σπίτι μόνος μου, το μπορώ. Αλλά στο σχολείο δεν γίνεται να έρχομαι. Όχι πως δεν θέλω, απλά δεν γίνεται. Περίμενε. Αφού δεν γίνεται να έρθει στο σχολείο, θα κάνουμε εμείς κάποια μαθήματα. Τι? Θα σε προετοιμάσω να δώσω το διαγωνισμό. Μπορεί να δώσω το διαγωνισμό αφού δεν πάω σχολείο? Βέβαια, θα κάνω εγώ την αίτηση. Λοιπόν. Δεν θα με αφήσουν. Δεν χρειάζεται να το μάθει κανείς. Θα βρισκόμαστε όποιες ώρες μπορείς εσύ και θα κάνουμε μαθηματικά. Πού? Θα βρούμε πού. Να δώσεις εσύ το διαγωνισμό και αν διακριθείς να δεις, όλα θα αλλάξουν. Τίποτα δεν θα αλλάξει. Γιατί εσύ το παθείς, βρε Σάβα μου? Τι είμαι? Ή το παθείς, τα παρατάς, το βάζεις κάτω. Δεν πιστεύεις τον εαυτό σου? Συγγνώμη, πρέπει να φύγω. Εγώ πάντως, Σάβα, πιστεύω σε σένα. Κι εγώ πιστεύω πως μπορώ να τα καταφέρω. Αλλά αν μάθει ο πατέρας μου πως κάνω κρυφά μαθήματα, άλλη μόνο μου. Θα αλλάξουν πολλά, είπαμε, για κρυφό στο διαγωνισμό. Τι θα αλλάξει? Θα ξέρω όμως πως είμαι από τους καλύτερους σε όλη την Ελλάδα. Αν αλλάξεις γνώμη, ξέρεις που θα με βρεις. Κυρία, περίμενε.
Πού είπατε θα κάνω μάθημα? Θα βρω και θα σε ειδοποιήσω. Γράψε το κινητό μου. Ναι. 6-9. Και εκεί που απογοητεύεσαι και νομίζεις ότι τίποτα δεν μπορεί να γίνει πια, κάτι γίνεται και όλα αλλάζουν. Δεν ξέρω αν μπορώ να βοηθήσω ουσιαστικά το Σάβα, αλλά το σίγουρο είναι ότι η προσπάθεια και μόνο με γεμίζει χαρά και ικανοποίηση. Αυτός δεν είναι και ο ρόλος του εκπαιδευτικού. Λίγες μέρες μετά, κρυφά από όλους, αρχίζουν τα ιδιαίτερα μαθήματα της Μελίνας προς το Σάβα σε μια αποθήκη της καφετέριας η οποία δεν χρησιμοποιείται. Η 35χρονη καθηγήτρια είναι ενθουσιασμένη με τις επιδόσεις του μαθητή της, ο οποίος δείχνει μια πρωτοφανή επιμέλεια και προσήλωση, αξιοποιώντας την ευκαιρία που του δίνεται. Μπράβο, ρε Σάβα, ολόσωστη και σε χρόνο ντετέ. Θα τα καταφέρει να νικήσει τον διαγωνισμό. Αν συνεχίσει έτσι, έχει μεγάλε πιθανότητε. Και αν καταφέρει να διακριθεί, τότε μπορεί να διαγωνιστεί και στη Διεθνή Μαθηματική Ολυμπιάδα. Αλήθεια. Δηλαδή θα πάω στο εξωτερικό. Κάτσε, μην βιάζεσαι, μην παίρνω και τα μυαλά σου αέρα. Και η διάκριση εδώ δύσκολο πράγμα είναι. Έτσι κι αλλιώ έξω δεν μπορώ να πάω. Είμαι ανήλικο και χρειάζομαι έγκριση από του δικού μου. Αν πάρει διάκριση, δεν θα σου φέρει κανένα εμπόδιο. Δεν ξέρει. Γι' αυτό το λέει. Χαμπάρι δεν έχει πάρει την παίζει εδώ γύρω και ζει στη γειτονιά. Ο άντρας της όμως έχει την καφτέρια στην πλατεία. Τόσο καιρό δεν έχει ακούσει ποιος είναι ο Τσάκαλης. Ή ξέρει και κανένα ότι δεν την νοιάζει. Μπράβο! Λοιπόν, τέλος για σήμερα. Αργήσαμε και θα σε ψάχνει η μάνα σου. Δεν έχω μαμά. Να με περιμένει σπίτι εννοώ. Ο πατέρας μου δεν μας αφήνει να μιλάμε για εκείνη. Ούτε ο Νικητάς τη θυμάται. Μου απαγορεύει και εκείνος να ρωτάω. Λυπάμαι πολύ, Βρεσάβα μου. Ξέρεις ποια νουγιός είμαι, έτσι. Ξέρω. Δεν περνάς καλά στο σπίτι, ε. Τους φοβάσαι. Όλοι τους φοβούνται. Ο Νικητάς λέει πως καλύτερα να σε φοβούνται παρά να σε λυπούνται. Ο πατέρας μου απ' την άλλη λέει πως μόνο έτσι μπορείς να επιβιώσεις και να πας μπροστά. Αλλιώς θα σε πατήσω και θα σε λιώσω. Το πιστεύεις κι εσύ αυτό? Όχι. Ούτε και να τους φοβάμαι θέλω. Αλλά δεν είναι εύκολο να πατήσει πόδι. Όταν είπα στον πατέρα μου ότι δεν θέλω να κόψω το σχολείο, εκείνος έβαλε τα γέλια. Το χειρότερο όμως είναι ότι έβγαλε ένα σουγιά και είπε στον Νικήτα ότι πρέπει και εγώ να αρχίσω τη δουλειά. Συγγνώμη για να καταλάβω, πας και εσύ τα βράδια στα μαγαζιά με τον αδερφό σου? Πρέπει να μάθω την πιάτσα. Δεν το πιστεύω, αυτό με ξεπερνάει. Συγγνώμη, εσύ αυτή τη ζωή θες να κάνεις? Δεν έχει σημασία τι θέλω εγώ. Έχει για μένα. Εμένα μου αρέσει το σχολείο. Μακάρι να μπορούσα να προχωρήσω και να σπουδάσω. Έστω να πάω σε αυτό το διαγωνισμό. Εγώ γι' αυτό δέχτηκα να κάνω μαθήματα. Αλλά αν το μάθει ο πατέρας μου, την έβαψα. Θα βρεις και εσύ τον πελά σου. Αυτοί οι άνθρωποι είναι επικίνδυνοι, δίκιο έχει ο Θωμάς. Το παιδί είναι ανήλικο, δεν μπορούν να το τροβολογάνε στις βρωμοδουλειές τους. Οπλοφορούν, απειλούν κόσμο. Το παιδί είναι μόλις 16 χρονών. Δεν υπολογίζουν τίποτα και κανέναν αυτοί. Το επόμενο διάστημα τα μαθήματα συνεχίζονται τακτικά και γίνονται η αιτία να απουσιάζει η Μελίνα αρκετές ώρες από το σπίτι. Πράγμα που παραξενεύει το Θωμά, που δεν γνωρίζει τίποτα για αυτή τη δραστηριότητα. Μέχρι που ένα βράδυ, επιστρέφοντας στο σπίτι, τον περιμένει μια μεγάλη έκπληξη. Λίγα λεπτά αργότερα ο Θωμάς προφταίνει τη Μελίνα στην εξώπορτα του σπιτιού και μπαίνουν μαζί στο διαμέρισμα. Ο 40χρονος επιχειρηματίας, μη θέλοντας να εκφράσει την καχυποψία του, προσπαθεί να μάθει για τις νυχτερινές επισκέψεις της συζύγου του στην αποθήκη. Και πού ήσασταν με την Άννα? Σπίτι της. Μου τηλεφώνησε να πάω από εκεί να μιλήσουμε λίγο. Α, ναι, τι ήθελε? Τα γνωστά, μωρέ, με τον άντρα της. Κάτσε ρε Μελίνα. Δηλαδή πήγατε στο σπίτι της Άννας να κουβεντιάσετε για τον άντρα της με την πεθερά της στο διπλανό δωμάτιο. Μήπως τα λέγατε και οι τρεις μαζί? Δεν κατάλαβα, με ειρωνεύεσαι? Όχι ρε παιδί μου, μια απορία εξέφρασα. Λέω εγώ τώρα, δεν υπήρχαν άλλα μέρη να πάτε πιο ήσυχα να κουβεντιάσετε? Καφετέριες, πλατείες, αποθήκες. Θωμά, με δουλεύεις? Ποιος δουλεύει ποιον? Με την Άννα ήσουν με κάποιον άλλον? Τι εννοείς ρε Θωμά, ότι ήμουν με κάνα γκόμενο? Εσύ θα μου πεις. Με υποψιάζεις ότι σε απατάω, ότι έχω άλλον? Στην αποθήκη ήσουν σίγουρα και δεν ήσουν μόνη σου, κάνω λάθος? Έλα εδώ. Θέλω να μου πεις την αλήθεια. Σε είδα την ώρα που έβγαινες. Πες μου με ποιον ήσουν, γιατί μόνη σου δεν ήσουν. Ναι, δεν ήμουνα. Εδώ που φτάσαμε πρέπει να τα μάθει όλα. Λογικό που του δημιουργήθηκαν υποψίες. Κάθε τρεις και λίγο με ρωτάει που ήμουνα και του λέω ένα σωρό ψέματα. Ήρθε η ώρα να του πω την αλήθεια. Εντάξει, ήταν λάθος μου που δεν σου μίλησα από την αρχή, αλλά ήξερα ότι θα αντιδράσεις άσχημα. Και είπες να το κάνεις πίσω από την πλάτη μου. Εντάξει, συγγνώμη ρε μωρό μου, φάουλ. Αλλά και ο Σάββας έχει δικαίωμα να ξεφύγει από μια ζωή που δεν θέλει να κάνει. Εσύ όμως δεν έχεις δικαίωμα να ανακατεύεσαι την οικογένεια του Σάββα, έστω και αν είναι μια τέτοια οικογένεια.
Έδειξε μεγάλη επιπολαιότητα. Έβαλε σε κίνδυνο και τη ζωή του μικρού και τη δική μου και τη δική σου. Τη δική σου γιατί? Ξεχνάς ποια είναι η αποθήκη. Και αν ο Τσάκα την μάθα για τα μυστικά μαθήματα, καήκαμε. Γιατί τι θα μου κάνει? Δεν θέλεις να ξέρεις. Αυτό που πάντα θαύμαζα σε σένα, ρε Θωμά, είναι ότι δεν μασάς με τη μία, ότι είσαι τσαπουκάς, δεν κολώνεις. Τι έγινε τώρα και φοβάσαι? Αυτό πιστεύεις? Αυτό βλέπω. Και ο Σάββας φοβάται. Τον τρέμει τον πατέρα του, αλλά δεν το βάζει κάτω. Ρισκάρει και πάει μπροστά. Ένα τέτοιο παιδί εμείς δεν πρέπει να το βοηθήσουμε? Να του κόψουμε κι εμείς τα φτερά? Αν αυτή θαυμάζει τον τζαμπουκά μου, εγώ θαυμάζω την πίστη της στον άνθρωπο. Η Μελίνα δεν έγινε καθηγήτρια για να εξασφαλίσει ένα μισθό δημοσίου. Έγινε καθηγήτρια για να προσφέρει. Ξέρω ότι αγαπάει τα παιδιά και θέλει να τα βοηθήσει να γίνουν καλύτεροι άνθρωποι. Και είναι τόσο σημαντικό για αυτή που δεν υπολογίζει τίποτα. Θα μου υποσχεθείς πως θα προσέχεις? Θα είσαι μαζί μου. Πάντα. Την ίδια ώρα γυρνώντας στο σπίτι ο 16χρονος μαθητής βρίσκει τον πατέρα του και τον αδερφό του να τον περιμένουν. Ο πατέρας του ζητά εξηγήσεις για τις απουσίες του από το σπίτι και την αμέλειά του στις δουλειές που του έχει αναθέσει. Πού σου να σύρε? Πήγες εκεί που σου είπα? Ναι. Πήγες στο μικέ τι ώρα? Όχι. Ναι ή όχι μωρέ? Λέγε πριν σου ρίξω καμιά φάπα. Πέρασα από τον πειρατή. Ωραία τα πήρες. Φέρτα. Τελείωνε! Ωραία! Αύριο λοιπόν θα πας και στον άλλον. Συμφωνεί? Εντάξει, εσύ θα έρθεις. Έλα, έλα, πήγαινε και θα έρθεις λίγο. Να σου πω. Πρώτη και τελευταία φορά που σε ξελασπώνω. Την επόμενη φορά μόνος σου. Ευχαριστώ, ρε. Πού τριγυρνούσες πάλι, ρε? Έλα. Πώς είσαι με τα παραμύθια? Μία βόλτα πήγα. Έλα, τι ήταν, γκουμενάκι? Πες, ρε, έλα, έλα. Καλό ήταν, την ξέρουμε? Όχι, μένει ήλιο. Άντε, εντάξει, ήταν γκουμενάκι. Χαλάλης. Θα μάθω που γίνω βολέα μικρός και αν παίζει γκόμενα είναι μούφα. Σήμερα τον ξελάσπωσα γιατί το λυπήθηκα. Εμένα με έχωσε ο Γιώργος από τα 12 στη δουλειά και το γούσταρε, ήταν στο DNA μου, αυτός τα έχει με τα γράμματα. Βέβαια είναι θέμα χρόνου να συνηθίσει στη δουλειά. Το επόμενο διάστημα τα μαθήματα συνεχίζονται κρυφά και η 35χρονη καθηγήτρια εντυπωσιάζεται από την αλματώδη πρόοδο του μαθητή της. Καλά, Σάβα, με έχεις εντυπωσιάσει. Θα πας πολύ καλύτερα από ό,τι περίμενα. Αν συνεχίσεις έτσι, τη διάκριση την έχεις στο ζεπάκι σου. Αλήθεια? Είπαμε, πρέπει να πιστεύεις στον εαυτό σου και να είσαι προσιλωμένος στο στόχο σου. Δεν ξέρεις πόσο σημαντικό είναι να έχουμε στόχους στη ζωή μας. Πατέρας μου. Έλα. Στο τζιμ με ένα φίλο. Έρχομαι σε λίγο. Τι? Πού είναι τώρα? Κλείνω. Εντάξει, έρχομαι, έρχομαι. Τι έγινε, κάτι κακό? Τίποτα, πρέπει να φύγω. Περίμενε το τετράδιο! Ποιος ξέρει τι του είπαν και έφυγε έτσι. Τρομοκρατήθηκε, σαν κυνηγημένος έφυγε. Ελπίζω να μην τον έχουν μπλέξει πουθενά και τον ψάχνει η αστυνομία. Πράγμα καθόλου απίθανο. Ο Θωμάς λέει ότι είναι το επόμενο πράγμα που πρέπει να περιμένουμε. Μισή ώρα αργότερα ο Σάββας φτάνει στο σπίτι του και βρίσκει τον πατέρα του σε έξαλλη κατάσταση. Και αμέσως καταλαβαίνει πως κάτι πολύ σοβαρό έχει συμβεί. Αυτό που είπα εγώ, πάρ' το σαν διαταγή. Το κατάλαβες? Ναι, έλα για. Πού είσαι εσύ? Οπότε σε θέλω κάπου γυρίζεις. Τι έπαθε ο Νικητάς? Τι έπαθε ο Γενοβέζος? Τον μαχαίρωσε ύπουλα μέσα σε ένα μαγαζί μέρα μεσημέρι. Και τώρα έχει πάει και έχει κρυφτεί σαν ποτικός. Κατάλαβες? Πού είναι τώρα ο Νικητάς? Στο νοσοκομείο είναι. Πάμε. Πάμε να φύγουμε. Πάμε γρήγορα. Δεν ξέρεις με ποιον τα έβαλες. Έκανες κακό στο γιο του Τσακαλή. Βρες τρύπα να κρυφτείς. Όπου και να πας θα σε βρω. Και δεν θα προλάβεις να βγάλεις. Λίγες ώρες μετά, η Μελίνα πληροφορείται από το Θωμά για την απόπειρα δολοφονίας κατά του Νικήτα, μιας και τα νέα έχουν διαρρεύσει σε όλη την περιοχή. Το θύμα βρίσκεται στο νοσοκομείο σε κρίσιμη κατάσταση. Ο θήτης έχει εξαφανιστεί και κρύβεται. Η αστυνομία διεξάγει έρευνα και ο Τσάκαλης ορκίζεται εκδίκηση. Και τι κάνει η αστυνομία? Τι να κάνει η αστυνομία? Δεν ανακατεύεται με τις δουλειές του υποκόσμου. Ξεκαθάρισμα λογαριασμών, είπαν. Ο Γενοβέζος βέβαια την έχει κοπανίσει ήδη. Σιγά μην περιμένει τον Τσάκαλη να πάει να το βρει να το καθαρίσει. Σικάγο γίναμε. Αυτά, αγάπη μου, συμβαίνουν κάθε τρεις και λίγο. Αλλά το ξέραμε όταν ήρθαμε να μείνουμε εδώ πέρα. Γι' αυτό έφυγε έτσι ο καημένος ο Σάββας. Ποιος ξέρει πώς θα είναι τώρα. Λες να κινδυνεύει και ο ίδιος? Αν μπλέξεις με τον υπόκοσμο ή γίνεσαι σαν κι αυτούς ή... Αλλά δεν πρέπει να σκέφτομαι έτσι. Είναι έξυπνο παιδί, θα τα καταφέρει να ξεφύγει. Τι σκέφτεσαι? Το Σάββα, είναι μικρό παιδί. Μελινά,
Τα μαθήματα με το Σάββα τέλος. Αρκετά έχουμε ρισκάρει, δεν θα ρισκάρουμε άλλο. Ρε αγάπη μου, έχω δεθεί με αυτό το παιδί. Μελίνα, κάτι είπα. Ναι, θα πρέπει να τον αφήσουμε δηλαδή να καταστρέψει τη ζωή του. Και να καταστρέψουμε τη δική μας τη ζωή για να μην καταστραφεί η δική του. Που καταστραμμένη είναι ούτως ή άλλως. Να προσπαθήσουμε τουλάχιστον λίγο. Αρκετά προσπαθήσαμε. Εσύ δηλαδή, και εγώ που σε κάλυψα τόσο καιρό. Να σου πω κάτι, σήμερα μαχαιρωθήκαν στο απέραντο μαγαζί. Αύριο μπορούν να μαχαιρωθούν στο δικό μας. Και το θύμα να είμαι εγώ ή εσύ. Δεν πρόκειται να μπω σε αυτό το τρυπάκι. Τόσα χρόνια έχω επιβιώσει γιατί κρατάω τις αποστάσεις που χρειάζονται. Δίνω το 300 που μου ζητάνε και έχω το κεφάλι μου ήσυχο. Η Μελίνα βέβαια δεν ξέρει με ποιους έχουμε να κάνουμε. Το βλέπει συναισθηματικά. Πρέπει όμως κάποια στιγμή να προσγειωθεί. Το επόμενο διάστημα ο Νικήτας παραμένει στο νοσοκομείο χωρίς να κινδυνεύει πλέον η ζωή του, έχοντας όμως χάσει την όραση από το αριστερό του μάτι. Ο γιατρός ενημερώνει τον πατέρα και τον αδερφό του για την κατάστασή του και εκφράζει ανησυχία για ολική τύφλωση. Μια εξέλιξη που βγάζει το Βαγγέλη εκτός εαυτού. Θα μου το πληρώσει. Θα μου το πληρώσει το καθήκη. Όπου και να κρύβεται, θα τον ξετρυπώσω. Πού θα μου πάει. Πάω μέσα. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Όταν σου μιλάω, θα ακούς. Εντάξει. Μεγάλωσες πια. Ο αδελφός σου τώρα σακατεύτηκε. Καθαρίζεις εσύ γι' αυτό. Φέρ' σου σαν άντρας. Ο Γενοβέζος είναι δικός σου. Τι? Αυτό που είπα, έχεις πρόβλημα. Όχι, αλλά αφού κρύβεται. Καλά κάνει και κρύβεται, μη σε νοιάζει. Έχω εγώ τις πληροφορίες μου, έννοια σου. Μόλις κάσει η μύτη, ετοιμάσου. Θέλω να του δείξεις ποιοι είναι η γη του τσάκαλη. Άντε, άντε παιδί μου. Θα ζήσει, είπε ο γιατρός, αλλά μπορεί να χάσει την όρασή του. Δεν του άξιζε αυτό. Μπορεί να έκανε τον άγριο, αλλά κατά βάθος έχει καλή ψυχή. Έπαιζε το σκληρό, αλλά μέσα του ήταν ζυμάρι, έλεγε η γιαγιά. Σκύλος που γαβγίζει δεν δαγκώνει, τον κοροϊδεύε. Και εκείνος έβαζε τις φωνές. Σάβα, εσύ είσαι. Εγώ, ο πατέρας έφυγε. Τι είπαν οι γιατροί? Θα γίνεις καλά. Θα σε κρατήσω για κάποιες εξετάσεις και μετά θα βγεις. Μου λες αλήθεια, ρε μικρέ. Αλήθεια. Τα μάτια μου θα ξαναδώ. Ναι, ρε. Θες να σου φέρω κάτι από το κηλικείο? Σε παρακαλώ, μη φεύγεις. Μείνε δίπλα μου, δεν θέλω να μένω μόνος μου. Όχι, ρε, πού να πάω? Δεν μπορώ εδώ μέσα μόνος μου. Φοβάμαι. Πίσα, σκοτάδι. Ακούω βήματα και λέω έρχονται. Ποιοι? Δεν ξέρω, ο καθένας μπορεί να μπει εδώ μέσα και να με ξεπαστρέψει. Μη φοβάσαι, ρε, τώρα είμαι εγώ δίπλα σου. Δεν θα αφήσω κανένα να σε πειράξει. Στο λόγο μου. Άρε, μικρέ. Τώρα είμαι εγώ μεγάλος ο αδερφός σου. Και αυτός ο μικρός φοβάται. Όπως τότε που όταν έκλεινε το φως, εγώ κόλλαγα πάνω του. Στην αρχή με έσπρωχνε και μετά απλώνε το χέρι του και με αγκάλιαζε. Θα το πληρώσει αυτός που τον έκανε έτσι. Από μένα θα το βρει. Όσο περνούν οι μέρες και οι προσπάθειες της Μελίνας να επικοινωνήσει με τον Σάββα που την χάνουν, η ανησυχία της για τον 16χρονο μαθητή της μεγαλώνει. Έτσι παίρνει την απόφαση να τον αναζητήσει. Κυρία, για σένα ήρθα. Προσπάθησα να επικοινωνήσω μαζί σου, αλλά δεν απαντούσες. Τι θέλεις? Ήθελα να σε ρωτήσω για τον αδερφό σου ακόμα στο νοσοκομείο. Ναι, και τώρα φύγε, εντάξει. Δεν έχεις καμιά δουλειά εδώ. Γιατί μου μιλάς έτσι? Νομίζω σου έχω αποδείξει ότι νοιάζομαι πραγματικά για σένα. Οκ, τώρα όμως θέλω να με αφήσεις ήσυχο. Και εμένα και την οικογένειά μου. Δεν θες να συνεχίσουμε τα μαθήματα? Όχι. Και τώρα πήγαινε, εντάξει. Ούτε τηλέφωνα θέλω, ούτε να ξανάρθεις από εδώ. Ένας άλλος Σάββας. Καμία σχέση με το 16χρονο παιδί που με κοίταζε συναισθαλμένα και ντροπαλά. Ήταν σαν αγρίμι έτοιμο να επιτεθεί, λες και του είχα κάνει κάποιο κακό. Δεν μου άφησε κανένα περιθώριο. Ποια είναι η κυρία και τι θέλει από το γιο μου? Είστε ο πατέρας του Σάββα. Αυτό προσώπως. Ήμουνα καθηγήτριά του στα μαθηματικά. Ξέρετε, ο γιος σας έχει ένα σπάνιο μυαλό. Είναι αυτό που λέμε ιδιοφυΐα. Παρακάτω. Θα μπορούσε να σπουδάσει. Είναι κρίμα να χαθεί ένα τέτοιο ταλέντο. Να διακριθεί, να πάει στο πανεπιστήμιο. Τον ίδιο το ρώτησες αν θέλει? Φυσικά, ποιο παιδί δεν θέλει? Εγώ. Αυτό δεν σου είπα πριν. Δεν ζήτησα να μ' αφήσει ήσυχο. Άκουσες τι είπε. Μήπως θες να σου ξαναπώ κι εγώ? Σάββα μου, άμα να αλλάξει. Δεν θα αλλάξω. Έλα. Έλα, έλα, είπαμε! Ένα 16χρονο παιδί δεν μπορεί να αλλάζει έτσι από τη μία μέρα στην άλλη. Σίγουρα ο τραυματισμός του αδερφού του τον έχει επηρεάσει, έχει τρομοκρατηθεί. Προσπαθεί να κρύψει το φόβο του κάτω από τη μάσκα του σκληρού. Βέβαια και ο πατέρας του τον έχει επηρεάσει σημαντικά σε αυτό. Το επόμενο διάστημα η Μελίνα έχει αποδεχτεί ότι πρέπει να σεβαστεί την επιθυμία του Σάββα και να κρατηθεί μακριά του. Αλλά δεν πάβει να ανησυχεί. Έμαθες τίποτα για τον αδερφό του Σάββα? Είναι ακόμα στο νοσοκομείο? Δεν ξέρω και δεν με ενδιαφέρει. Και καλά θα κάνεις να μην ενδιαφέρεσαι ούτε κι εσύ γι' αυτό. Τώρα τι μου τη λες? Να σου πω κάτι. Το μαγαζί το βλέπεις που είναι εδώ πέρα άδειο?
Από τότε που μαχαιρώθηκαν απέναντι, δεν υπάρχει τίποτα από πελατεία. Μόνο μπας κυκλοφορούν στην περιοχή. Καλά, και στο σχολείο άσχημη είναι η κατάσταση. Τα παιδιά έχουν θορυβηθεί πολύ. Μελινάκη, είναι κάτι που θέλω να σου πω. Είναι κάτι που το σκέφτομαι καιρό. Και μάλλον ήρθε η ώρα να γίνει. Μετά τα 2 πρώτα χρόνια του μαγαζιού, οι εισπράξεις έπεσαν. Οι καλοί πελάτες έχουν φύγει από την περιοχή. Έχουν μείνει μόνο κάτι πιτσιρίκια, οι μπράβοι και τα τσιράκια τους. Φασαρίες, ξύλο και τώρα μαχαιρώματα. Νομίζω ότι έχει έρθει η ώρα να την κοπανίσουμε σιγά σιγά από εδώ. Καλά, για μένα είναι εύκολο να πάρω μετάθεση από την Αθήνα στο Βόλο. Εσύ όμως στην επαρχία, τι θα κάνεις? Μην ανησυχείς, έχω μιλήσει με τον ξάδερφό μου που έχει ταβέρνα στα παλιά. Υπάρχουν πολλά μαγαζιά που νοικιάζονται εκεί. Και πιο φθηνά από εδώ. Λοιπόν, τι λες? Καλά. Σίγουρα η ποιότητα ζωής είναι καλύτερη στο Βόλο, αλλά. Να σου πω, έχουμε συγγενείς εκεί πέρα και φίλους πολλούς. Να δεις που και στο σχολείο θα είναι ακόμα καλύτερα. Δεν είναι κακή ιδέα. Αλλά άσε να το σκεφτούμε λίγο. Με πιάνεις εντελώς εξαπρόπτου. Να σου πω, δεν σου πω να φύγουμε και σήμερα, ε. Στην αρχή ξαφνιάστηκα πολύ με την ιδέα του Θωμά. Με πιάσε εντελώς απροετοίμαστη. Αλλά όταν το ξανασκέφτηκα, είδα ότι δεν είχε άδικο. Εδώ ούτως ή άλλως, από ό,τι φαίνεται, δεν μπορώ να προσφέρω τίποτα. Φάνηκε περίτερα να με την υπόθεση του Σάβα. Λίγες μέρες μετά, ο Νικήτας βγαίνει από το νοσοκομείο έχοντας χάσει την όρασή του από το αριστερό μάτι και επιστρέφει στο σπίτι όπου τον φροντίζει ο Σάβας μέχρι να αναρρώσει πλήρως. Η σχέση των δύο αδερφών δυναμώνει μέρα με την ημέρα. Όταν τελειώσει η ιστορία με το μάτι μου, θα σηκώθω να φύγω. Το έχω πάρει απόφαση. Πού θα πας? Θα μπαρκάρω. Έχω ένα φιλαράκι που έχει άκρες. Θέλω να σου πάρω μαζί μου, είναι μικρέ. Όχι, εγώ τη φοβάμαι τη θάλασσα. Δεν τρέπεσαι, ρε. Κοντζά μάντρα και φοβάσαι. Αφού ούτε εσύ τα γουστάρει τα καράβια, τι σε πιάσει τώρα και θες να την κάνει? Ο Νικήτας που ξέραν όλοι εδώ τριγύρω δεν υπάρχει πια. Δεν βλέπει, ρε, πως κατάντησα. Σκάσε, ρε. Εντάξει, θα γίνει καλά. Ακούς? Θα φύγουμε από εδώ. Μόλις γίνει καλά, θα το πάρουν να φύγουμε. Όχι στα καράβια, θα πάμε σε άλλο μέρος. Στο κέντρο. Βικτόρια, Κυψέλη, πλατεία Αμερικής. Μόνοι μας. Οι δυο μας. Θα πιάσω δουλειά και θα νοικιάσουμε ένα σπίτι. Αυτό θα γίνει. Μόλις γίνει καλά. Ο Ποντικός βγήκε από την τρύπα του. Εδώ στον έχω. Κοίτα εδώ. Αυτό εδώ είναι το λιμέρι του τώρα. Κλείνει στις 4 η ώρα το πρωί. Βγάζει τα σκουπίδια, βγαίνει από εδώ, τα πετά εδώ πέρα στον κάδο και ξαναμπαίνει. Καταλαβαίνεις τι εννοώ? Ναι. Ωραία. Ξέρεις τι να κάνεις. Για μισό λεπτό. Θα χρειαστείς και αυτό. Τι το κοιτάς, μωρέ, πάρτο! Έτσι κάνουνε, μωρέ, οι άντρες, έτσι το πιάνουνε. Πάρ' το και μάθε να το χειρίζεσαι. Και μην ξεχνάς, αυτός ο κερατάς ακάτεψε τον αδερφό σου. Αυτό να έχεις μόνο στο νου σου. Καταλαβαίνεις, το μάτι του αδερφού σου δεν υπάρχει. Μόνο αυτό στο μυαλό σου. Και πήγαινε να αποδείξεις ότι είσαι ένας τσάκαλης. Λίγες ώρες μετά, ο Σάβας είναι έτοιμος να εκτελέσει τη διαταγή του πατέρα του και να κάνει το χρέος του απέναντι στον αδερφό του και την οικογένεια. Όταν όμως έρχεται η ώρα να δράσει, μία απροσδιόριστη αίσθηση τον κυριεύει. Είναι εύκολο να το λες. Να το κάνεις όμως δεν είναι. Αν κάθε φορά που λέγαμε για κάποιον θα το σκοτώσω το κάναμε, τώρα θα είχαμε γίνει όλοι δολοφόνοι. Όπως τότε ο πατέρας που σκοτώσε κάποιον και μπήκε φυλακή. Δεν είμαστε όμως όλοι το ίδιο. Την επομένη το πρωί, πηγαίνοντας στο σχολείο η Μελίνα, έχει μία προσδόκητη συνάντηση, η οποία γίνεται αφορμή να πυροδοτήσει στην πορεία ανεξέλεγκτες καταστάσεις. Κυρία, κυρία, Σάβα, τι κάνεις εδώ? Μπορείς να μου βοηθήσεις? Τι έγινε, πες μου. Όχι εδώ, πάμε κάπου αλλού. Έλα, έλα. Πες. Λίγο μετά, ο τρομοκρατημένος μαθητής εξηγεί στη Μελίνα και το Θωμά τη νυχτερινή του περιπέτεια και τους αποκαλύπτει τους φόβους του να αντιμετωπίσει την οργή του πατέρα του για την ανυπακοή του.
αυτό μου έδωσε. Ήθελα να το κάνω, του άξιζε. Πιτέθηκε στον αδερφό μου και τον άφησε ανάπηρο. Αλλά δεν μπορούσα, ρε γαμώτο. Τον είδα μπροστά μου σφυρίζει ανυπόπτως. Τον έκανα εικόνα να πέφτει κάτω με τα αίματα και να ρωτήσει. Σε παρακαλώ, σταμάτα. Καλά έκανες και το σκότωσες, γιατί μετανιώνεις τώρα. Δεν το μετανιώνω, δηλαδή μπορεί και να έπρεπε. Όχι, Σάβα μου, δεν έπρεπε. Ναι, και τώρα τι θα πω στον πατέρα μου, πώς θα γυρίσω εγώ σπίτι. Την αλήθεια, ότι δεν είσαι φωνιάς. Κανονικά θα πρέπει να πας στην αστυνομία να πεις αυτά που λες εμάς τώρα. Δεν έπρεπε να πω τίποτα, απλά δεν ήξερα τι να κάνω. Να σου πω κάτι, κάτσε να σου συζητήσουμε. Πού πας? Σάβα μου, ο πατέρας σου δεν έχει κανένα δικαίωμα να σου φέρεται έτσι. Δεν μπορεί να σε βάζει να κάνεις παράνομες πράξεις για πάρτι του. Ναι, καλά. Με σένα θα τα πούμε στο σπίτι, προχώρα. Προχώρα, προχώρα. Σου είπα να μείνεις μακριά από το γιο μου, ναι ή όχι? Τι σου είπα όταν σε είδα μέσα στην αυλή του σπιτιού? Πώς μέσα στη γυναίκα μου, ρε! Θα πάρω την αστυνομία! Την ανέκδοση! Όχι! Όχι, μη! Παίρνω το 100! Τώρα δεν θα την κλειτώσετε! Θα πάρεις σιγά μας τώρα, να το ξέρεις! Μη! Αστυνομία! Ναι! Ως εδώ! Είπαμε να μην ανακατευόμαστε, αλλά όλα έχουν και ένα όριο. Δεν μπορούν να μπαίνουμε στο μαγαζί και να τα κάνουν λίμπα, να μας δέρνουν κιόλας. Μπορεί να μην του έχει αντισταθεί κανείς, αλλά εγώ δεν θα κολώσω. Θα πάω στην αστυνομία και θα τον καταγγείλω. Από ό,τι ξέρω, είναι έξω με αναστολή. Μισή ώρα μετά, ο εξαγριωμένος πατέρας ξεσπάει στο 16χρονο γιο, ενώ εκείνος υπομένει αμήλυτος τις συνέπειες της ανυπακοής του. Προχώρα μέσα, ρε. Ποιος νομίζεις ότι είσαι, ρε? Γιος μου είσαι εσύ, ρε? Αμέσως πήγες και τα είπες όλα σε αυτήν, ρε. Τι σου είπα αυτή, ρε, και σου φούσκωσε τα μυαλά. Και νομίζεις πως κάποιος είσαι. Τίποτα δεν είσαι, ρε. Ένα πολυφάδι είσαι, ρε. Ένα σκουπίδι είσαι, ρε. Τίποτα άλλο. Αμέσως σου είπα κάτι και πήγες και κλάφτηκες σε αυτήν. Άστονα, ρε. Άστονα. Πήγαινε μέσα, είπα. Και νομίζω θα καθαρίσω όπως θέλω και όταν θέλω εγώ, καταλαβες? Ρε που πας, ρε. Ρε ακούστε, ρε, σου που είπα. Ρε που πας εσύ, ρε. Ρε μην καλασχολείς για το μικρό, ρε. Τι έκανες, ρε, στον πατέρα σου, ρε. Σήκωσες χέρι στον πατέρα σου. Πήγαινε μέσα. Τι έγινε, ρε. Τον μικρό θα τον αφήσει έξω από όλα αυτά. Τέλος. Τους ανοιχτούς λογαριασμούς θα τους κλείσω εγώ μόνος μου. Αλλά εμείς δεν θα πάμε φυλακή, ούτε εγώ, ούτε ο μικρός. Η αστυνομία μετά την καταγγελία της Μελίνας φτάνει στο σπίτι του Τσάκαλη, ο οποίος είναι έξω με αναστολή, και το συλλαμβάνει για τον ξυλοδαρμό του Θωμά και παράνομη οπλοφορία. Ρε μικρέ, πώς ειδοποιήθηκε η αστυνομία? Πλάκωσα στο ξύλο το Θωμά που έχει την καυτέρια. Ήμουνα κι εγώ εκεί και με πέτυχε. Δεν ήθελα να έρθω σπίτι, φοβόμουν. Ρε εσύ, δεν θα τη βγάλει καθαρή αυτή τη φορά, το καταλαβαίνεις? Παραβίασε την αναστολή. Αλλά να σου πω κάτι. Καλύτερα θα είναι στη φυλακή. Η φυλακή είναι το σπίτι του. Μόνοι μας πάλι. Καλύτερα θα είμαστε. Ξέρεις τι, θα βρω δουλειά αν είναι και μέχρι να γίνεις καλά θα σε προσέχω εγώ. Μεγάλη σαβότομα, ρε μικρέ. Και εσύ άλλαξες. Να σου πω κάτι, εκεί που ήμουν στο νοσοκομείο σκέφτηκα πολλά. Έχασα το μάτι μου. Δεν θέλω να χάσω και τη ζωή μου, ρε. Όταν φτάνεις στο τέρμα όλα αλλάζουνε. Πήγα και ήρθα που λένε. Έχασα το μάτι μου, αλλά δεν βαρυγκωμώ. Να σου πω, θέλεις ακόμα να πας στο διαγωνισμό που λέει η καθηγήτρια? Γιατί? Εγώ ρωτάω. Είπα ότι σε διάνοια. Είσαι, ρε? Είμαι. Άντε. Το ίδιο βράδυ στο σπίτι του ζευγαριού, η Μελίνα και ο Θωμάς είναι ικανοποιημένοι, έχοντας πληροφορηθεί για τη σύλληψη του Τσάκαλη. Αύριο θα πάω να κάνω την αίτηση για τη μετάθεση. Μίλησε και εσύ με τον ξαδερφό σου να δεις για το μαγαζί. Να φύγουμε όταν τελειώσει η σχολική χρονιά. Δεν το λες όμως με την καρδιά σου, σαν να μην το θέλεις πραγματικά. Όχι, το θέλω, αλήθεια. Το μόνο που με ανησυχεί είναι ο Σάββας. Τι θα κάνει τώρα? Ούτως ή άλλως ο πατέρας του θα ξαναπάει στον Κορυδαλό. Άρα και ο μικρός θα μπορέσει να πάει σχολείο πάλι. Δεν το βλέπω. Μάλλον θα ψάξει να βρει καμιά δουλειά. Κράτα. Σάβα. Καλησπέρα. Συγγνώμη που ήρθα. Όχι, πέρασε μέσα. Μικρέ, τι θέλεις εδώ? Έτσι με λέει και ο αδερφός μου. Αυτός με έστειλε. Εγώ επέμενα, δεν ήθελα να έρθω. Γιατί δεν ήθελες? Ντρεπόμουν με όλα αυτά που έγιναν με τον πατέρα μου. Ο πατέρας σου θα έπρεπε να ντρέπεται. Κάθισε, θέλεις να σου φέρω κάτι? Όχι, ευχαριστώ, δεν θα κάτσω. Ήρθα να ρωτήσω αν μπορώ να συνεχίσω για το διαγωνισμό. Θέλεις? Πολύ, γι' αυτό ήρθα. Και ο αδερφός σου που σε έστειλε εδώ, τι θέλει? Αυτό, αν μπορώ να συνεχίσω. Βεβαίως και μπορείς. Θα φροντίσω να δικαιολογηθούν όλες οι απουσίες και κάνουμε εντατικά από αύριο.
Τελικά όταν αξίζεις δεν χάνεσαι. Και αυτό το παιδί αξίζει. Δεν είναι μόνο ένα καταπληκτικό μαθηματικό μυαλό, είναι και ένα υπέροχο πλάσμα. Είναι ένα λουλούδι που φύτρωσε ανάμεσα σε αγκάθια. Του αξίζουν τα καλύτερα. Το επόμενο διάστημα ο Σάββας συνεχίζει το σχολείο και δίνει στον πανελλήνιο διαγωνισμό της μαθηματικής εταιρείας, όπου κατακτά την τρίτη θέση. Η Μελίνα τον καλεί να του παραδώσει το βραβείο και συγχαίρει τον ίδιο και τον αδερφό του, που είναι πλέον ο κηδεμόνας του. Συγχαρητήρια και πάλι και στους δύο. Εντάξει, ο μικρός είναι η διάνοια. Καμία διάνοια δεν ανθίζει χωρίς την κατάλληλη υποστήριξη. Δεν ξέρω σου πω, Σάββας, πόσο δύσκολο είναι να διακριθεί σε αυτό το διαγωνισμό. Δίνουν οι καλύτεροι από όλη την Ελλάδα, πάνω από 500 παιδιά. Μπράβο, ρε μικρέ, μπράβο. Προχθές πήγα να δω τον πατέρα μου στη φυλακή. Δεν θέλω να έχω τέτοιο μέλλον. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Θέλω να τελειώσω το σχολείο και να σπουδάσω. Θέλω να κάνω κάτι στη ζωή μου. Αν είχε και κανένα δύο εβδομάδες ακόμα να προετοιμαστεί, θα είχε πάρει και την πρώτη θέση. Είμαι σίγουρη. Είναι καταπληκτικό παιδί. Τελικά με το Θωμά αποφασίσαμε να μείνουμε για άλλο ένα χρόνο τουλάχιστον. Είναι δύσκολη η περιοχή, το ξέρω, αλλά τώρα έχουμε συνηθίσει. Άλλωστε στα δύσκολα φαίνεται ο άνθρωπος. Ο Σάββας κατάφερε να τελειώσει τη χρονιά με εξαιρετικούς βαθμούς σε όλα τα μαθήματα. Και για την επόμενη έχει βάλει στόχο να ετοιμαστεί για την Παγκόσμια Ολυμπιάδα Μαθηματικών. Δίπλα του στέκεται πάντοτε η Μελίνα και ο αδερφός του Νικήτας, που έχει καταφέρει να ξεφύγει από το λάθος δρόμο που τον οδήγησε ο πατέρας του. Είναι ωραίο. Καλό. Καλό.